Λοιπόν, για να υπολογίσουμε το συνολικό διάστημα θα υπολογίσουμε το εμβαδόν στο διάγραμμα ταχύτητας χρόνου, αυτό που είναι γραμμοσκιασμένο με το κόκκινο χρώμα, τώρα μπλε. Έτσι λοιπόν στο πρώτο ερώτημα το εσωλικό ισούται με το εμβαδόν, το ε1 εμβαδόν εδώ και το ε2 εμβαδόν ανάμεσα στα 20 και τα 40 σεκόντ, άρα είναι 10 επί 10 και 20 επί 20 συνολικά μας κάνει 100 και 400, δηλαδή 500 μέτρα. Στο δεύτερο ερώτημα μας ζητάει την τιμή της μέσης ταχύτητας. Ξέρουμε ότι η μέση ταχύτητα υπολογίζεται από το πηλίκο ολικού διαστήματος προς τον ολικό χρόνο. Στην προκειμένη περίπτωση βρήκαμε ότι διανύει 500 μέτρα σε χρόνο 40 σεκόντ, άρα είναι 50 προς 4, άρα είναι 12,5 μέτρα ανά σεκόντ. Εδώ ας υπογραμμίσουμε για τα αποτελέσματα, καλή πρακτική είναι αυτή. Και στο τρίτο ερώτημα θέλει το διάγραμμα διαστήματος χρόνου. Για να κάνουμε το διάγραμμα λοιπόν διαστήματος χρόνου, επιλέξουμε τους άξονες T και S. Είδαμε ότι από 0 έως 10 σεκόντ διανύει 100 μέτρα. Παραμένει ακίνητο μέχρι τη χρονική στιγμή, εδώ όπως βλέπουμε μέχρι τη χρονική στιγμή από 10 μέχρι 20 παραμένει ακίνητο, η ταχύτητά του είναι 0. Αυτό θα το αποτυπώσουμε και στο δικό μας το διάγραμμα. Και από 20 μέχρι 40 σεκόντ διανύει τα υπόλοιπα 400 μέτρα. Φτάνοντας στα 500 μέτρα από τη θέση όπου ξεκίνησε. Αυτή είναι η άσκηση λοιπόν 3 στη σελίδα 69 και τα λέμε στην επόμενη άσκηση, άσκηση 4.